πραγματικότητα, με την τιμιότητα, με την δημιουργικότητα, με την υπομονή και την επιμονή, κατάφεραν αυτοί οι άνθρωποι να καταστήσουν αυτόν τον τόπο εδώ πρωτοπόρο και η πόλη να θεωρείται μία από τις πρώτες στην Αλία, στη Μέση Αλία. Αξίζουν συγχαρητήρια και στο Πολιτιστικό Σύλλογο και στο Δήμο αλλά και στο κανάλι σας που δίνουν την δυνατότητα σε όλους τους ανθρώπους να δουν πώς προοδεύουν οι κοινωνίες 90 χρόνια πριν που είχαν έρθει και τώρα που έχουμε καταφέρει και έχουμε φτάσει, και πραγματικά ελπίζουμε ότι μέρα με τη μέρα θα υπάρξει ελπίδα και σε αυτόν τον τόπο και σε αυτό το Δήμο και σε αυτή την πόλη και στην Ελλάδα γενικότερα. Ο τόπος αυτός εδώ και 90 χρόνια εξελίσσεται συνεχώς. Έχει δημιουργήσει όλες εκείνες τις δυναμικές για να πρωταγωνιστήσει και στο ως αλλιευτικό κέντρο, το μεγαλύτερο αλλιευτικό κέντρο Μέσης Αλίας σε όλη τη χώρα. Είναι πράγματι αξιοθαύμαστη η προσπάθεια που έχει γίνει από τους κατοίκους της περιοχής. Εδώ εδρεύει ο μεγαλύτερος αλλιευτικός στόλος Μέσης Αλίας, εδώ είναι και η Πανελλήνια Ένωση Λογιτών Μέσης Αλίας και φυσικά εδώ η μεγαλύτερη χθιόσκαλα όπου διακινούνται τα εγχώρια αλλιεύματα. Μέσα στη Νέα Μηχανιώνα στα τελευταία χρόνια έχουν γίνει εξαιρετικά έργα όπου οι κάτοικοι οι οποίοι δραστηριοποιούνται εκτός από την αλληλεία αλλά και σε άλλα επαγγέλματα έχουν δείξει πραγματικά έναν προοδευτικό χαρακτήρα και έχουν περάσει από έναν πολύ δύσκολο, θα έλεγα, δρόμο για να κάνουν τον τόπο τους αξιοζήλευτο. Μαζί με εσάς γνωρίζω τα ήθη και τα έθιμα αυτού του τόπου και μου δίνετε ευκαιρία και εγώ να τα γνωρίσω. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια την εκπομπή σας που δίνετε αφορμή δηλαδή για να αναδείξει τα ήθη και τα έθιμα του Δήμου Μηχανιώνας, του πρώην Δήμου Μηχανιώνας. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και οι εκδηλώσεις αυτές είναι προς τιμήν των παππούδων και των γιαγιάδων μας, οι οποίοι πριν από 90 χρόνια έφτασαν σε αυτόν τον τόπο ξεπερνώντας δυσκολίες αφάνταστες για μας σήμερα. Πιστεύω ότι αυτό που έφτιαξαν αυτοί, αυτό που συνέχισαν τα παιδιά και εμείς και βλέπουμε τη Μηχανιώνα σε αυτήν την κατάσταση που βρίσκεται σήμερα, θα μπορέσουμε έτσι, βλέποντας τους παλιούς, να πάρουμε δύναμη και να συνεχίσουμε και για το μέλλον και εμείς.